Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μας. Στο σημερινό βίντεο, θα μιλήσουμε για το πώς να ελέγξετε το ιστορικό ενός οχήματος πριν αγοράσετε ένα αυτοκίνητο και γιατί είναι τόσο σημαντικό. Γιατί είναι σημαντικό να ελέγχετε το ιστορικό ενός οχήματος? Πριν ξεκινήσετε τη διαδικασία αγοράς ενός αυτοκινήτου, είναι σημαντικό να ελέγξετε το ιστορικό του. Γιατί, ας μάθουμε. Ο έλεγχος του ιστορικού ενός οχήματος παρέχει πολύτιμες πληροφορίες για το παρελθόν του, οι οποίες μπορούν να σας βοηθήσουν να πάρετε μια τεκμηριωμένη απόφαση. Διασφαλίζει ότι δεν αγοράζετε ένα αυτοκίνητο με κρυφά προβλήματα ή ανησυχητικό παρελθόν. Εξετάζοντας το ιστορικό, μπορείτε να εντοπίσετε πιθανά προβλήματα προτού δεσμευτείτε για την αγορά. Χάρη στη δύναμη της τεχνολογίας, μπορείτε πλέον να έχετε πρόσβαση σε λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά με το ιστορικό, την απόδοση και την κατάσταση ενός αυτοκινήτου με λίγα μόνο κλικ. Με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να εξοικονομήσετε χρόνο και χρήμα στη διαδικασία αγοράς αυτοκινήτου. Με τις πληροφορίες που συλλέγετε στο διαδίκτυο, μπορείτε να λάβετε τεκμηριωμένες αποφάσεις σχετικά με το ποια αυτοκίνητα θα ακολουθήσετε και ποια θα εξαλείψετε από τη λίστα σας. Με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να περιορίσετε τις επιλογές σας και να εστιάσετε στα οχήματα που ανταποκρίνονται πραγματικά στις απαιτήσεις και τις προτιμήσεις σας. Τι μπορείτε να μάθετε από τον έλεγχο του ιστορικού ενός οχήματος? Τώρα που καταλάβαμε τη σημασία, ας διερευνήσουμε τι μπορείτε να μάθετε από τον έλεγχο του ιστορικού ενός οχήματος. Αρχικά, μπορείτε να μάθετε εάν το αυτοκίνητο έχει εμπλακεί σε ατυχήματα ή μεγάλες ζημιές. Θα δείτε αν τα αρχεία σέρβις είναι εντάξει. Αυτές οι πληροφορίες είναι κρίσιμες καθώς επηρεάζουν την ασφάλεια και την αξιοπιστία του οχήματος. Δεύτερον, μπορείτε να επαληθεύσετε τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου. Η απάτη του χιλιομετρητή είναι δυστυχώς συχνή και ελέγχοντας το ιστορικό, μπορείτε να βεβαιωθείτε ότι η απόσταση που εμφανίζεται είναι ακριβής. Τρίτον, μπορείτε να αποκαλύψετε τυχόν εκκρεμή εμπράγματα, βάρη ή δάνεια στο όχημα. Αυτό είναι ζωτικής σημασίας για την αποφυγή τυχόν νομικών ζητημάτων ή ευνηδιαστικών οικονομικών επιβαρύνσεων μετά την αγορά. Οι κίνδυνοι από το μη έλεγχο του ιστορικού ενός οχήματος. Λοιπόν, τι μπορείτε να χάσετε αν δεν ελέγξετε το παρελθόν ενός οχήματος? Ας βουτήξουμε στους πιθανούς κινδύνους. Πρώτον, μπορεί να καταλήξετε με ένα αυτοκίνητο που έχει άγνωστα μηχανικά προβλήματα, τα οποία μπορεί να οδηγήσουν σε δαπανηρές επισκευές. Δεύτερον, θα μπορούσατε να αγοράσετε εν αγνία σας ένα κλεμμένο όχημα. Χωρίς να ελέγξετε το ιστορικό, μπορεί να γίνετε θύμα κλοπής αυτοκινήτου ή να αντιμετωπίσετε νομικές συνέπειες. Τέλος, η παράληψη του ελέγχου ιστορικού μπορεί να οδηγήσει σε λάθος επένδυση. Μπορεί να καταλήξετε να πληρώσετε περισσότερα από όσα αξίζει το αυτοκίνητο ή να πάρετε ένα όχημα με αμφίβολο υπόβαθρο. Συνοψίζοντας, ο έλεγχος του ιστορικού ενός οχήματος πριν από την αγορά ενός αυτοκινήτου είναι ζωτικής σημασίας. Παρέχει ουσιαστικές πληροφορίες για το παρελθόν του, σας βοηθά να αποφύγετε πιθανά προβλήματα και διασφαλίζει μια ασφαλέστερη και πιο έξυπνη αγορά. Αυτά για το σημερινό βίντεο. Ελπίζουμε ότι βρήκατε αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες. Μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας otamoli.com για να ελέγξετε το όχημά σας.